Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια στον Πλάστη. Που χάρισε στον κόσμο ένα τόσο υπέροχο πλάσμα σαν και εσάς. Για το βιβλίο, λέω. Να είστε σίγουροι, το επόμενο μου βιβλίο θα έχει το όνομά σας. Το οποίο είναι... Αφήστε με να μαντέψω. Ευτυχία. Χαρά. Γαλήνη. Αγάπη. Πάθος. Έρωτας. Παρακαλώ. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, καλά. Θα ήθελες. Μην τον ακούτε, παιδιά. Θα σας πω εγώ πώς γνωριστήκαμε. Σας ενδιαφέρει η αρχιτεκτονική, βλέπω. Θα μπορούσατε να διαβάσετε και το ένα νησί αργότερα του Κώστα Μπούσκα. Δηλαδή εμένα. Εγώ είμαι αυτός. Χωρίς γυαλιά. Καλύτερος είστε χωρίς γυαλιά. Λέτε. Μα διαβάσετε τόσο πεζά πράγματα. Ενώ έχουν γραφτεί τόσο όμορφες λέξεις για την αγάπη, το πάθος, τον έρωτα. Και εσείς διαβάζετε για τα μπετά και το καλούπομα. Κοιτάξτε, κύριε, πείτε με τρελή, αλλά ειδικά σήμερα θα προτιμήσω το καλούπομα από το κουτούπομα. Καλή σας μέρα. Τι πλάσμα, Θεέ.